Οπότε, όπως είπαμε, είπαμε σε αυτές τις δύσκολες εποχές της χώρας μας, μιας μυθικής τεράστιας κατάστασης, αυτό το συνέδριο είναι ιδιαίτερα σημαντικό, γιατί θεωρώ ότι σε αυτό συνεδρώνονται πολίτες της χώρας, αλλά και υπεύθυνοι άνθρωποι, οι οποίοι μπορούν να καθορίσουν με τις πράξεις και τις αποφάσεις τους μια διαφορετική πορεία. Επειδή ακριβώς και εγώ και οι συναδελφοί του Δημοτικού Συμβουλίου θεωρούμε ότι αυτό το συνέδριο της συνάντησης είναι σημαντική, γι' αυτό και θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά και τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου που μας έδωσαν τη δυνατότητα και την ευκαιρία να σας φιλοξενήσουν και να σας πω ότι και εγώ και οι συναδελφοί μου και ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, νομικός, σας ευχόμαστε να περάσετε καλά και παράλληλα σας ευχόμαστε μέσα από συνεδρίες αυτές να βγουν και συμπεράσματα, αλλά κυρίως και κατά τη διάρκεια των διαλυμάτων μέσα στις συζητήσεις σας να βγουν προβληματισμοί και ενδεχόμενα και θέσεις όπου θα σας οδηγήσουν στο να προχωρήσετε σε αυτές τις πράξεις που επιθυμεί ο λόγος μας και που τις έχουμε όλοι ανάγκη με σκοπό και στόχο ότι τόσο στην οικονομική ανόρθωση της χώρας μας, αλλά σε αυτή που σχετίζεται με την πολιτική. Να περάσετε καλά. Σας ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Σας εύχομαι επιτυχία στο συνέδριο. Ιδιαίτερα αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω όσους έχουν έρθει από μακριά για να μας τιμήσουν με την παρουσία τους παρά το βεβαρημένο τους πρόγραμμα. Όμως, το γεγονός ότι πολλοί από εσάς υπηρέτησαν και αφιέρωσαν ένα κομμάτι της ζωής τους στην απονομή της δικαιοσύνης στην περιοχή μας, θέλω να πιστεύω ότι ήταν εκείνο το ερέθισμα που σας οδήγησε να μας τιμήσετε εκ νέου παραμερίζοντας την βεβαρημένη καθημερινότητά σας. Εκλεκτοί συγητές, κυρίες και κύριοι σύνεδροι, το θέμα του συνεδρίου είναι επίκαιρο αλλά και κρίσιμο για τη χρονική και οικονομική συντηρία που βιώνουμε. Είναι επίκαιρο διότι τα τελευταία χρόνια με το πρόσχημα της αντιμετώπισης της οικονομικής δυσπραγίας και της αντιμετώπισης του οργανωμένου εγκλήματος λαμβάνονται μέτρα σε επίπεδο προληπτικών μηχανισμών, παρέμβασης και ελέγχου, τα οποία αλλοιώνουν την εικόνα της απονομής της.
Οι εκλογές αρχίζουν όταν κάθε τόσο ζητείται η παράκαμψη δικαιοκρατικών εγγύσεων. Το άρθρο 6, παράγραφο 1 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου ορίζει κάθε πρόσωπο έχει δικαίωμα, όπως η υπόθεση του δικαστή δικαίως, δημοσίως και εντός λογικής προθεσμίας από ανεξάρτητο και αμερόληπτο δικαστήριο, το οποίο λειτουργεί νόμιμα, το οποίο θα αποφασίσει είτε επί των δικαιωμάτων και υποχρεώσεων βασικής φύσεως, είτε επί του βασίλου κάθε εναντίον της κατηγορίας της φύσης. Γνωρίζετε ότι στη διάταξη αυτή θεμελιώνεται το δικαίωμα κάθε προσώπου σε δίκαιη δίκη, που δεν εξαντλείται στην πρόσβαση στο δικαστήριο, αλλά κατοχυρώνει και την από κάθε άποψη οργάνωση μιας διαδικασίας, η οποία εστερνίζεται τις σύγχρονες προδιαγραφές του κράτου δικαίου και η διάρκεια την πλήρη και αποτελεσματική δικαστική πρόσβαση. Είναι και κρίσιμο πράγμα, διότι με την επιχειρούμενη αυτή διαπροποίηση και την δημιουργούμενη συνεπή αυτή εκτροπή, δοκιμάζονται θεμελιώδεις δικαιολογικές νοοτροπίες, τύπων διαδρομικές ελευθερίες και διακυβεύεται η ίδια η ποιότητα της σύγχρονης δημοκρατίας. Χαρακτηριστικές περιπτώσεις από τη σύγχρονη νομοθετική παρέμβαση αποτελούν, όπως γνωρίζετε, οι νόμοι της τελευταίας τριετίας, το 38-11 του 9, το 38-60 του 10, το 39-43 του 11 και το 40-55 του 12. Συνολικά εκτιμώμενες οι συγκεκριμένες παρεμβάσεις με δυσκολία αποκρύπτουν το χαρακτήρα τους ως επιλογές με αντιφατικό δικαιοκρατικό προσανατολισμό και αμφίβολη δογματική ευστάθεια, όπως χαρακτηριστικά αναφέρεται από κατασκευασμένους καθηγητές της κοινωνικής επιστήμης. Απέναντι σε αυτές τις πρακτικές με τις οποίες υπονομεύεται όλο το δικαιωτικό σύστημα, οι δυνάμεις της αξιοσύνης και της ελευθερίας, θεωρητικοί και εφαρμοστές του δικαίου και δικηγόροι, οφείλουν να ορθώσουν το πνευματικό τους ανάστημα και να αρθρώσουν το δικό τους λόγο. Ο νομικός κόσμος στο σύνολό του οφείλει να αναζητήσει και να επιβάλλει την τοξική τομή ανάμεσα στην ταχύτητα και την δικαιότητα της πολιτικής δίκης. Οφείλει επίσης στο σύνολό του να σταθεί ενωμένος στην αντιμετώπιση όλων των προβλημάτων που άπτονται του δικαιοδοτικού έργου της αφορμής της δικαιοσύνης. Γιατί το κράτος δικαίου που επικαλούμαστε όλοι ως άξονα της υπαρξιακής μας διαμόρφωσης είναι το κράτος των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι αδιαίρετα ως αξιακή, πολιτισμική, δημοκρατική και κοινωνική κατάσταση. Για να θεωρηθούμε πραγματικά μια ευνομούμενη πολιτεία, θα πρέπει στην πολύ της επιστήμης της πληροφορίας σε αυτόν τον τομέα να είναι καθοριστική, διότι από τη μία πλευρά έχει τη δυνατότητα να θωρακίσει και να προασπίσει την ελευθερία του ανθρώπου, αποτρέποντας η αλήθεια μορφή εξουσίας και από την άλλη πλευρά να μερινά, να προβλέπει και να προλαμβάνει ανθρώπινες πράξεις. Ως εκ τούτου, η υψηλού επίπεδου και πλούσια εμπειρία διακεκριμένοι επιστήμονες που έχουν έρθει σε αυτό το συνέδριο ενιώνται την ποιότητα του παραγόμενου δικαιοδοτικού έργου στην απονομή της δικαιοσύνης. Με αυτά τα λίγα λόγια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και εύχομαι κάθε επιτυχία στη συνεργασία του συνεδρίου. Σημαντικά συνέδρια όπως το σημερινό.
οι σημερινές συγκυρίες είναι πάρα πολύ δύσκολες για τη χώρα μας. Η οικονομική κατάσταση πρέπει να είναι αντιμετωπιστεί σε όλα τα επίπεδα με την πρέπουσα σοβαρότητα και πιστεύω ότι η δικαιοσύνη πρέπει να αρθεί στο ύψος της, να σταθεί στο ύψος εκείνο το οποίο ευρίσκεται και βρίσκεται στη χώρα μας, προκειμένου να συγκρατήσει αλλά και να ανοίξει δρόμους ώστε ο τόπος αυτός να φύγει το λιγότερο από την αγκιά του κόσμου. Με αυτές τις σκέψεις, εύχομαι καλή επιτυχία στις εργασίες σας. Εύχομαι τα συμπεράσματα αυτά να συνδελέσουν ώστε και σήμερα αλλά και σύντομα να υπάρξει πραγματικά μια πιο σύντομη και πιο τυχότερη απονομή της δικαιοσύνης. Και όσον αφορά το δικό μας, το δημοτικό έργο, από την δική μου πλευρά, είναι πάντα κοντά σας και πάντα αργός της προσπάθειας, της ιδέας και της προτάσης. Καλή επιτυχία στο έργο. Περιμένουμε με χαρά τα αποτελέσματα των συνεδριάσεων του συνεδρίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για το καλό της δικαιοσύνης και της πατρίδας μας, τους αυτούς τους δύσκολους καιρούς.